Πώς και κατέληξες εσύ εδώ? Να το πω από την αρχή. Λέγε, έχουμε χρόνο. Στο δημοτικό ήθελα να γίνω χημικός και όλοι μου λέγανε ότι ήθελε διάβασμα και εγώ σαν μαλάκας δεν τους ακούγα. Στο γυμνάσιο πάλι ήθελα να γίνω στρατιωτικός. Μου λέγανε πως ήθελε 19.000 μόρια και εγώ είχα πει τη μαλακία του ότι θα διαβάζω στο τέλος. Ένα πράγμα δεν είχα φανταστεί τον εαυτό μου. Και να φανταστείς ότι στο τέλος φανερώθηκε ότι μπορούσα να το κάνω καλύτερα από όλους. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα πως το πεπρωμένο μου ήταν να γίνω μουσικός. Έτσι κι εγώ άρχισα να παίζω όργανα. Προκειμένου να βγάλω στη φόρα το τι έκανα, άρχισα να κάνω cover στο YouTube. Άλλη μαλακία που έκανα στη ζωή μου. Κάτσε να τσεκαρούμε λίγο τα mail. Να δούμε, έχουμε κανένα σχόλιο σε βίντεο. Μήνυμα από το YouTube. Για partner με θέλουν. Δεν το περίμενα τόσο σύντομα. Μήνυση για πολλαπλά copyright report στο YouTube. Να πάω στο cloud. Έλα, αφού αυτός ήταν ο κωδικός. Έλα μωρή μαλακία. Έλα. Καμπότο. Ο Σάββας θα μπορεί να το χακάρει. Έλα Σάββα. Έλα. Δεν μπορώ να μπω στο cloud μου, μήπως μπορείς να μου το χακάρεις? Κάτσε να δω. Α, μπήκα. Είναι όλα βίντεο. Είναι όλα βίντεο. Για άνοιξε ένα. 23 Σεπτεμβρίου 1943. Ένας αξιωματικός του Γερμανικού στρατού. Και τώρα μπαίνει ένας 19. Κάνουνε σεξ. Πλάκα μου κάνεις. Για τσέκαρε και τα υπόλοιπα. Όλα γκέι porn είναι. Όλα gay porn. Μόνο ένας παίζει να ευθύνεται γι' αυτό. Να κλάτε! Κραυγή αγωνίας! Τι έκανες στο cloud μου κεράτα! Θα σε σκοτώσω! Αφού δεν το χρησιμοποιούσε. Είχα τα δότικά μου στοιχεία εκεί μέσα ρε καραγκιόζη, τώρα που θα με κλείσουνε φυλακή τι θα κάνω! Αμάν, έχεις πρόβλημα τώρα. Πήγαινε βες μου έναν δικηγόρο. Α, καλά, την έχεις ψωνίσει εσύ. Κοίταξε να δεις. Κάνε αυτό που σου λέω, μη με χώσουνε στη φυλακή με δεύτερο αδίκημα. Βιασμό μου φιλόφιλου κατά σειρό. Εντάξει, πάω. Τι είναι αυτό? Ο δικηγόρος που ζήτησε. Αυτός είναι ο Δημήτρης. Τι σιγά, γυαλάκια έχει, ένα πουκάμισο του βάζει και ένα τέτοιο, μια χαρά δικηγόρος κάνει. Έχει πτυχίο. Σιγά μην κοιτάξουνε τώρα αν έχει πτυχίο. Συμφωνώ. Τι θα κάνω ρε γαμότο? Το σταυρό σου. Μάλλον αυτό θα κάνω. Κοίταξε να δεις. 10 χρόνια είναι όλα κι όλα. Τι κάνει ένας άνθρωπος μέσα σε 10 χρόνια? Γνωρίζει γυναίκα, παντρεύεται, κάνει παιδιά. Καλά, εσένα ίσως σου πάρει παραπάνω. Άντε γαμίσου. Κοίτα, έτσι φαίνεται. Μπορείς να μ' αφήσεις σύζυγο σε παρακαλώ? Καλά, εντάξει. Έλα ρε Τζόνι. Καλώς τον κάβλακα. Σύμφωνα με το πρωτόκολλο 217, ο κύριος Μιχαήλας κρίνεται αθώος. Άμα σβήσει τα βίντεο τη κλειδώνεις. Έτσι θα πει στο δικαστήριο ρε. Δεν σε καταλαβαίνω. Εσένα υποτίθεται ότι δεν σε νοιάζει τίποτα. Τώρα τι σε πειράζει? Τώρα που το λες, μπορεί και να έχεις δίκιο. Ρε παιδιά! Ναι, ο υποστηριχτής. Φυλακή θα πάω. Τόση δουλειά για το τίποτα. Παντρεύεται, κάνει παιδιά. Τι με κορυδεύετε ρε! Τουλάχιστον αυτό μου δίνει ελπίδες ότι το βίντεο θα βγει αστείο. Εντάξει. Την εντάξει ρε κανένα Λέξει μήνυμα από το YouTube. Το Δημήτρη τσέκαρε.
Και το μεταξύ, ξέρεις ότι Μου κάνουν μήνυση για πολλαπλάσια copyrights. Πολλαπλάσια. για το 2 Ναι, για το και στη λεφτά. νη και στη μία. Συνήνει διαμιέ. 1, 2, Η νημή ήταν όπως... 1, 2, Και το ψαγόρο θόρυμα. 1, 2, 3. Πας και με το βήμα. Μου κόλλησε. 1, 2, 3. 1, 3. Ησυχία. 1. Θα πάω όλη την κάρτα εδώ πέρα. Ε, Θα πάω όλη την κάρτα μνήμης εδώ πέρα. Όχι, ρε, Και δεν Είναι Αυτό πήγα να πω. 1, 2, 3. Ούτε καν που την έχουν πει για δεν έχουν πληρώσει, ρε φαντάζομαι να τον πληρώσει. Κοίτα, κάρτα. Ναι, κόκκινη κάρτα, ποδόσφαιρο παίζουν. Σύμφωνα με το βίντεο, εννοούσα πρωτόκολλο. Σύμφωνα με το πρωτόκολλο 217. Σύμφωνα με το πρωτόκολλο 217, ο κύριος Μιχαήλας κρίνεται αυτό. Τι γελάς. Με μένα γέλασε. Λοιπόν, Σάρα, έλα εδώ και κράτα τον. Εντάξει, δεν κάνω. Μπορώ εγώ να σταματήσω το Δημήτρη, πλάκα μου κάνεις. 1, 2, 3. Κοίταξε να δεις. Για πιστόλι. Το Σταύρος. Εντάξει.